Ο Ελεηνός Φλωρίδης ηρωνεύεται από το βήμα της Βουλής τους νεκρούς των τεμπών και χασκογελώντας λέει τελειώσανε τα τέμπη και όλα αυτά. Πάνε τα δάκρυα και όλα αυτά. Αυτό το τοποθετημένο καθήκη, το διορισμένο κάθαρμα δεν έχει λάβει ούτε μία ψήφο από τους Έλληνες πολίτες. Τον διόρισε ο Μητσοτάκης διότι είναι τα ίδια σκατά. Σε τέτοια αποβράσματα, σε τέτοιους δικτάτορες, σε τέτοια φασισταριά, σε τέτοιους υπανθρώπους σαν τον Φλωρίδη, απαντάς με το δικό μου ύφος. Σκληρό ύφος και του στείνεις τον τοίχο. Δεν μπορείς να κάνεις διάλογο με τέτοια καθήκια, κανένας διάλογος. Κατευθείαν σκληρή γλώσσα. Διότι το βρωμοκάθηκο δεν ενδιαφέρεται καθόλου για τους ανθρώπους που είναι πίσω και πονάνε και ζουνε μέσα στη φρίκη. Διότι δεν ήταν το δικό του παιδί μέσα στο τρένο. Αν ήταν το δικό του, θα το είχε βουλώσει. Στο μόνο όμως που έπεσε μέσα και το οποίο βρήκε είναι ότι δεν στάζουν πια δάκρυα. Όντως δεν στάζουν δάκρυα, διότι πλέον από τα μάτια στάζουν αίμα από αυτά τα πονεμένα μάτια. Και αυτό το αίμα είναι το αίμα της οργής. Είναι το αίμα το οποίο θα σας πετάξει έξω από το κοινοβούλιο καθάρματα και θα σας στείλει στο διάολο. Αρκετά ανεχθήκαμε 10 σκουπίδια να κάθονται πάνω στο σβέρκο μας και να μας πίνουν το αίμα. Πολύ σύντομα, Φλωρίδη, και εσύ και ο αρχιμαφιόζος, ο εντολοδόχος ο Μητσοτάκης θα αποτελείτε παρελθόν από την ελληνική πολιτική σκηνή και όχι μόνο θα αποτελείτε παρελθόν, αλλά θα πληρώσετε και πολύ ακριβά. Καθήκια του κερατά που μπήκατε πάνω και ειρωνεύεστε νεκρούς. Η ύβρις των νεκρών τιμωρείται βαρύτατα και αυτό αποδεικνύεται περίτρανα μέσα στο πέρασμα του χρόνου.